Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε κολοκυθόπιτες στο τηγάνι, πάρα πολύ νόστιμες και πάρα πολύ μυρωδάτες. Πάμε να ξεκινήσουμε. Μην ξεχάσεις να μείνεις μέχρι το τέλος του βίντεο για να δεις όλες τις λεπτομέρειες. Σε ένα μπολ θα ρίξω το νερό, αλάτι, μία κουταλιά του σούπας ξύδι λευκό και ρίχνω αλεύρι μέχρι να σχηματιστεί ένα ζυμάρι. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο, μας έχει πάρει συνολικά 530 γραμμάρια αλεύρι και 2 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο. Και τώρα θα κόψω 8 ίσα μέρη. Και το τελευταίο κομμάτι. Τώρα θα σκεπάσω με μια μεμβράνη και θα τα αφήσω να ξεκουραστούν για περίπου 15 λεπτά. Θα ετοιμάσουμε τη γέμιση. Κόβω τα κοτσόνια από 2 μέτρια κολοκυθάκια. Θα τα τρίψω στον τρίφτη. Τα στραγγίζουμε καλά. 2 φρέσκα κρεμμυδάκια. Λίγο μαϊντανό. Και λίγα φύλλα από δυόσμο. ...200 γραμμάρια τυρί φέτα, ένα αυγό μέτριο, φρεσκοτριμμένο πιπέρι, μία πρέζα αλάτι και λίγο ελαιόλαδο. Και ανακατεύουμε όλα τα υλικά μαζί. Και ήρθε η ώρα να ανοίξουμε το φύλλο μας. Τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι, πριν βάλουμε τη γέμιση, θα ραντίσω πάρα πολύ καλά με ελαιόλαδο. Και τώρα θα βάλω λίγο από τη γέμιση, έτσι θα την απλώσω σε όλα τα σημεία. Ωραία, τώρα πάμε να την κλείσουμε. Ραντίζω και εδώ. Και από εδώ το ίδιο. Αλήφω με λίγο ελαιόλαδο και ψήνουμε τις πιτούλες σε χαμηλή θερμοκρασία. Άλλη μια συνταγή, φίλοι μου, έχει τελειώσει. Ελπίζω να σας άρεσαν αυτές οι πιτούλες. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας. Γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.